Γεια σας καλή μου φίλη. Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω άλλη μια εκδοχή πώς θα πλέξουμε ένα όμορφο και αφράτο λάστιχο. Αυτό το σχεδιάκι είναι τόσο όμορφο, ανάγλυφο και ελαστικό. Είναι ιδανικό για οτιδήποτε πλεκτά, είτε είναι ζακέτες ανδρικές, είτε είναι γυναικείες, είτε είναι κασκόλ, εσάρπες. Είναι ιδανικό για αρχάριους για να μπορούν να πλέξουν, για παράδειγμα, ένα απλό κασκόλ. Πλέκεται πάρα πολύ εύκολο. Και από τις δύο πλευρές είναι ίδιο αυτό το σχεδιάκι. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι και απαλό. Λοιπόν, στη βελόνα θα ρίξουμε όσους πόντους χρειαζόμαστε για να πλέξουμε ένα συγκεκριμένο πλεκτό. Είτε είναι κασκόλ, είτε είναι ζακέτα. Πρώτα όμως σας συνιστώ να μην μπαίνουμε σε κόπο να ξυλώνουμε άδικα το πλεκτό μας. Κάντε ένα δειγματάκι και μετά βάζοντας σε μια μπλούζα, σε ένα ρούχο που είναι στο μέγεθος που θέλουμε, θα μας απαλλάξει από το κόπο να ξυλώσουμε το πλεκτό μας. Λοιπόν, το σχέδιο αυτό αποτελείται μόνο βασικά από μία σειρά. Απλά αρχική σειρά, τώρα θα σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε για να μπορούμε να πλέξουμε αυτό το αφράτο λάστιχο. Εγώ για παράδειγμα στη βελόνα έχω ρίξει 16 πόντους. Λοιπόν, θα πλέξουμε τώρα αρχική σειρά, την οποία δεν θα υπολογίζουμε στις επόμενες σειρές. Απλά είναι βάση για να ξεκινήσουμε το λάστιχο. Λοιπόν, στην πρώτη σειρά, στην αρχική σειρά βασικά, πλέκουμε όλους τους πόντους καλή. Πλέκεται πάρα πολύ εύκολα αυτό το σχέδιο. Πόντος ακριανός. Λοιπόν, στη σειρά τώρα, βλέπετε, έχουμε πόντους ανάποδα. Λοιπόν, πλέκουμε όλους τους πόντους καλή, με τη διαφορά ότι το ένα πόντο καλή πλέκουμε βάζοντας τη βελόνα μπροστά, πλέκουμε καλή. Το επόμενο πόντο επίσης καλή, πλέκουμε καλή, με τη διαφορά ότι βάζουμε την δεξιά βελόνα, βλέπετε, μια σειρά παρακάτω. Πλέκουμε αναλλάξ. Τώρα, ένα πόντο καλή κανονικό, ένα πόντο καλή παρακάτω, ένα πόντο καλή, ένα πόντο καλή, μια σειρά παρακάτω, ένα πόντο καλή, ένα πόντο καλή, βάζοντας τη βελόνα, κοιτάξτε, μια σειρά παρακάτω, ένα πόντο καλή, ένα πόντο καλή, βάζοντας τη βελόνα παρακάτω, ένα καλή, ένα καλή παρακάτω, ένα καλή, ένα πόντο καλή βάζοντας τη βελόνα παρακάτω. Λοιπόν, στην επόμενη σειρά φαίνεται με το γυμνό μάτι ποιος πόντος ήταν που τον βάζαμε σε μια σειρά παρακάτω. Σε αυτή τη σειρά επίσης θα πλέξουμε
όλους τους πόντους καλή. Εδώ με γυμνό μάτι φαίνεται το πόντο που βάλαμε παρακάτω. Είναι διπλή κλωστούλα εδώ, διπλό νηματάκι. Λοιπόν, αυτό το πόντο, σηκώνουμε το πόντο, το πρώτο, άπλεκτο, και το πόντο αυτό που στην προηγούμενη σειρά βάλαμε παρακάτω, το πλέκουμε κανονικά, καλή, βάζοντας τη βελόνα στο σημείο που πλέκουμε. Εδώ όμως πλέκουμε βάζοντας τη βελόνα μια σειρά παρακάτω, το κάνουμε αναλλάξ. Και από τη μία και από την άλλη πλευρά βάζουμε τη βελόνα, πλέκουμε τους πόντους καλή. Βλέπετε, ένα πόντο καλή, ένα πόντο καλή, παρακάτω. Ένα πόντο καλή, ένα πόντο παρακάτω. Ένα καλή, ένα πόντο παρακάτω. Ένα πόντο καλή, ένα πόντο παρακάτω. Δηλαδή από όλες τις πλευρές πλέκουμε πόντους καλή, με τη διαφορά ότι ένα βάζουμε μια σειρά παρακάτω, ένα πόντο καλή, ένα πόντο παρακάτω. Μετά από 5-6 σειρές θα σχηματιστεί ο πόντος καλή. Μπορεί να σας μπερδέψει στην αρχή, αλλά μετά θα καταλάβατε πού πρέπει να βάλουμε τη βελόνα μια σειρά παρακάτω και πού να πλέξουμε το πόντο κανονικό. Το πόντο αυτό που στην προηγούμενη σειρά βλέπετε, που βάλαμε παρακάτω, έχει δύο κλωστούλες. Φαίνεται με γυμνό μάτι, το οποίο το πλέκουμε σε αυτή τη σειρά, βάζοντας το βελόνα στο σωστό σημείο. Το πλέκουμε πόντο καλή. Καλή παρακάτω, καλή, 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 καλή παρακάτω. Μετά από λίγες σειρούλες θα αρχίζει, ήδη έχει σχηματιστεί, ξεχωρίζει ο πόντος καλή. Θα πλέξουμε άλλη μια σειρούλα για να δείτε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Βλέπετε εδώ έχουμε το πόντο που πλέξαμε παρακάτω. Φαίνεται με γυμνό μάτι δύο κλωστούλες. Πόντο αυτό θα το πλέξουμε κανονικά καλή. Το επόμενο, καλή παρακάτω, καλή, καλή παρακάτω, καλή, καλή παρακάτω, καλή, παρακάτω, καλή, καλή παρακάτω, καλή. Πιστέψτε με, είναι πανεύκολο αυτό το σχέδιο. Βλέπετε, ήδη έχει σχηματιστεί ο πόντος. Πόντος καλή. Είναι πάρα πολύ εύκολο το σχεδιάκι. Θα το διαπιστώσετε πλέκοντας. Σας συνιστώ να πλέξετε αυτό το σχέδιο. Είναι απίστευτα εύκολο. Όσο πιο χοντρές βελόνες χρησιμοποιούμε, τόσο πιο αφράτο θα βγει το σχέδιο μας, το λάστιχο. Είναι πραγματικά απίστευτα αφράτο. Αν έχετε οτιδήποτε ερωτήσεις, σας καλώ στο κανάλι μου, ευχαρίστως θα απαντήσω. Κάντε δωρεάν εγγραφή, έχω πάρα πολλά όμορφα και εύκολα σχέδια να σας δείξω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή επιτυχία.